Στην καρδιά της Ανατολικής Γερμανίας, πίσω από το σιδηρούν παραπέτασμα, γεννήθηκε ένα αυτοκίνητο που δεν σχεδιάστηκε για να τρέχει, αλλά για να υπακούει σε ιδεολογίες. Ήταν ο βασιλιάς ενός παράλληλου κόσμου, όπου η τεχνολογία βραδιπορούσε και η αναμονή μετατρεπόταν σε καθεστώς. Αυτή είναι η ιστορία του Trabant, του Wartburg και μιας αυτοκινητοβιομηχανίας που στήθηκε πάνω σε κατευθύνσεις του κόμματος και κατέρευσε μαζί με το τείχος. Πίσω από το σιδηρούν παραπέτασμα της διχασμένης Ευρώπης, μέσα από τα ερείπια ενός καταστροφικού πολέμου, αναδύθηκε ένα κράτος φτιαγμένο από στάχτες, ιδεολογία και σιωπή. Η Ανατολική Γερμανία. Ένα πείραμα σοσιαλισμού με γερμανική ακρίβεια, μια κοινωνία αυστηρά ελεγχόμενη, μα βαθιά ανθρώπινη, που έψαχνε δρόμους ελευθερίας πάνω σε 4 τροχούς. Η λαοκρατική δημοκρατία της Γερμανίας, η Ανατολική Γερμανία, δεν ήταν απλώς ένα κράτος. Ήταν πείραμα, πρόκληση και φυλακή μαζί. Η ιστορία της δεν μπορεί να υποθεί μονόπλευρα. Ήταν ταυτόχρονα ιστορία εξαναγκασμού και αξιοπρέπειας, επιτήρησης και προόδου, υλικών στερήσεων αλλά και λαϊκής συμμετοχής. Και αν υπήρχε ένας καθρέφτης όλων αυτών των αντιφάσεων, ήταν τα αυτοκίνητά της. Τα Trabant, τα Wartburg, τα Barkas, προϊόντα μιας οικονομίας κεντρικά σχεδιασμένης που δεν στόχευε στην κατανάλωση αλλά στην επιβίωση. Σε αυτό το βίντεο εξερευνούμε ολόκληρη την ανατολικογερμανική εμπειρία από το χάος του 1945 μέχρι την πτώση του τείχους. Το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου άφησε τη Γερμανία ρημαγμένη. Οι πόλεις της Σοβιετικής ζώνης κατοχής, που αργότερα θα αποτελούσαν την Ανατολική Γερμανία, βρίσκονταν επάνω σε ερείπια. Οι Σοβιετικοί μετέφεραν εργοστάσια, μηχανήματα και εξειδικευμένο προσωπικό πίσω στην Σοβιετική Ένωση ως επανορθώσεις, οδηγώντας την τοπική οικονομία σε ακόμη μεγαλύτερη παράλυση. Ταυτόχρονα ξεκίνησε μια συστηματική επιβολή του σοσιαλιστικού μοντέλου, κρατικοποιήσεις, αναδιανομή γης και η ίδρυση του ενιαίου σοσιαλιστικού κόμματος, το οποίο αποτελούσε την πολιτική ραχοκοκαλιά της μελλοντικής λαϊκής δημοκρατίας της Γερμανίας. Η Ανατολική Γερμανία γεννήθηκε επίσημα στις 7 Οκτωβρίου του 1949. Με πολιτική καθοδήγηση από τη Μόσχα, το νέο κράτος εγκαθίδρυσε μονοκομματική εξουσία, κρατικό έλεγχο στην ενημέρωση, την οικονομία αλλά και την κοινωνία. Η στάση, η μυστική αστυνομία αναπτύχθηκε ταχύτατα, καθιστώντας τον πολίτη δέσμιο ενός καθεστώτος παρακολούθησης άνευ προηγουμένου. Κι όμως η Ανατολική Γερμανία δεν ήταν μόνο καταπίεση. Ήταν και ένα πείραμα λαϊκής ισότητας με εκπαίδευση, υγεία και κοινωνικές παροχές για όλους. Το πρόβλημα ήταν η στασιμότητα, χαμηλή παραγωγικότητα, έλλειψη αγαθών, έλλειψη στα ράφια και μηχανισμοί που αδυνατούσαν να συμβαδίσουν με τις τεχνολογικές εξελίξεις της Δύσης. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο αναδύθηκε μία μοναδική μορφή αυτοκίνησης. Το καθεστώς, ανίκανο να καλύψει τη ζήτηση με εισαγωγές ή μεγάλη ποικιλία μοντέλων, επένδυσε σε ελάχιστα αλλά χαρακτηριστικά σχέδια. Το Trabant, ο χαρτονένιος εντός εισαγωγικών θρύλος του σοσιαλισμού. Ο πιο αναγνωρίσιμος καρπός αυτής της πολιτικής ήταν αναμφίβολα το Trabant ή αλλιώς Trabi, ένα μικρό αυτοκίνητο που ξεκίνησε να παράγεται το 1957. Με κινητήρα δίχρονο 500 κυβικών εκατοστών, βάρος λίγο πάνω από 600 κιλά και καρότσα από ντουροπλάστ, ένα συνθετικό υλικό φτιαγμένο από ρητίνες και βαβάκι λόγω έλλειψης μετάλλου, το Trabant έγινε η επιτομή της σοσιαλιστικής αυτοκίνησης. Δεν είχε τίποτα το πολυτελές. Ούτε ραδιόφωνο, ούτε υδραυλικό τιμόνι, ούτε θερμαινόμενο παρμπρίζ, ούτε καν ρεζέρβα στα πρώτα της μοντέλα. Το κυβότιο ήταν 4 ταχυτήτων, ο κινητήρας θορυβώδης και ρυπογόνος και η οδική συμπεριφορά μέτρια, αλλά στην Ανατολική Γερμανία δεν υπήρχε ανταγωνισμός. Ή έπαιρνες Trabant ή δεν έπαιρνες τίποτα. Ή πιο σωστά, περίμενες πάνω από 10 χρόνια για να το πάρεις. Κι όμως, μέσα στη φτώχεια και τη μιζέρια, το Trabant έγινε σύμβολο οικογενειακής ανεξαρτησίας. Δεν ήταν απλώς ένα μέσο μεταφοράς. Ήταν κάτι που αποκτούσε κανείς με κόπο και αναμονή και συχνά το διατηρούσε για μία ζωή. Η αξία του στη μαύρη αγορά ήταν τεράστια, καθώς μεταχειρισμένα τράμπι πολλούνταν ακριβότερα από καινούρια λόγω άμεσης παράδοσης. Wartburg, η πολυτέλεια του Ανατολικού Μπλοκ. Για όσους είχαν πολιτικές προσβάσεις ή ανήκαν στην ανώτερη κάστα του σοσιαλισμού, κομματικά στελέχη, ανώτεροι δημόσιοι υπάλληλοι, άνθρωποι με σχέσεις με τη Στάζη,
υπήρχε και η εναλλακτική του Wartburg. Κατασκευαζόταν στην Eisenach με μεγαλύτερο κινητήρα 3 κυλίνδρων, καλύτερο φινίρισμα και κάποιες φορές με εξαγωγικά πρότυπα που πληρούσαν τις προδιαγραφές των δυτικών αγορών, ειδικά στην Ουγγαρία, την Πολωνία και ενίοτε στο Ηνωμένο Βασίλειο. Όμως η τεχνολογία του ήταν εξίσου απαρχαιωμένη. Ο δίχρονος κινητήρας των Wartburg παρέμεινε σε χρήση μέχρι τη δεκαετία του 80, όταν ακόμη και τα πιο φθηνά δυτικά αυτοκίνητα είχαν περάσει σε τετρακύλινδρους, τετράχρονους κινητήρες, injection και καταλύτες. Μπάρκας και Ρομπούρ, όταν τα φορτηγά ήταν για το κράτος. Η λαοκρατική δημοκρατία της Γερμανίας δεν έβγαζε μόνο επιβατικά αυτοκίνητα. Η Μπάρκας κατασκεύαζε ελαφρά φορτηγά και βαν για χρήση από κρατικούς φορείς, αστυνομία, ταχυδρομεία και επιχειρήσεις. Το Μπάρκας B1000 με κινητήρα ιδίου τύπου με το τραμπάντ, αλλά τοποθετημένο μπροστά και κάτω από το κάθισμα του οδηγού, ήταν το βασικό βαν του σοσιαλιστικού κράτους. Κυκλοφορούσε παντού, από πυροσβεστικά μέχρι ασθενοφόρα και αστυνομικά. Η Ρομπούρ στην πόλη Ζιτάου παρήγαγε μεσαία φορτηγά κυρίως για βιομηχανική και στρατιωτική χρήση. Τα οχήματα της Ανατολικής Γερμανίας προοριζόταν κυρίως για εσωτερική χρήση, αποστολές στο στρατό, στις δημόσιες υπηρεσίες ή εξαγωγές σε φιλικά καθεστώτα, κυρίως στις χώρες του Συμφώνου της Βαρσοβίας ή σε τριτοκοσμικές χώρες της Αφρικής και της Μέσης Ανατολής μέσω της Κόμεκον. Η Ανατολική Γερμανία είχε αξιόλογους μηχανικούς. Ήταν η πιο ανεπτυγμένη από όλες τις χώρες του Ανατολικού Μπλοκ και η τεχνογνωσία υπήρχε. Όμως η τεχνολογία ήταν θύμα της ίδιας της ιδεολογίας. Η καινοτομία έπρεπε να υποταχθεί στη σοσιαλιστική αποστολή και το πενταετές πλάνο. Ότι δεν θεωρούνταν αναγκαίο για το λαό ή δεν μπορούσε να μπει άμεσα σε παραγωγή, ακυρωνόταν. Ακόμα και προτάσεις για πιο σύγχρονους τετράχρονους κινητήρες, για αμάξωμα από ατσάλι ή για μοντέρνα σχέδια απορρίπτονταν είτε λόγω κόστους είτε λόγω φόβου για καταναλωτισμό. Χαρακτηριστική περίπτωση το πρωτότυπο Trabant P601 με τετράχρονο κινητήρα Volkswagen Golf που δοκιμάστηκε τη δεκαετία του 80, αλλά δεν πέρασε ποτέ στην παραγωγή, όχι μόνο για τεχνικούς λόγους, αλλά και επειδή δεν έπρεπε να φανεί ότι τα προϊόντα του καπιταλισμού ήταν καλύτερα. Όταν έπεσε το τείχος το 1989, το χάσμα μεταξύ Ανατολής και Δύσης ήταν χάωδες. Εκατομμύρια Ανατολικογερμανοί πέρασαν με τραμπάντ στην άλλη πλευρά μόνο και μόνο για να συνειδητοποιήσουν ότι το αυτοκίνητό τους δεν είχε καμία αξία στον νέο κόσμο που ανακάλυπταν. Τα τραμπάντ και τα Wartburg έμοιαζαν με απομεινάρια μιας άλλης εποχής. Η Volkswagen, σε μια συμβολική κίνηση, εξαγόρασε το εργοστάσιο του Ζικάου, όπου ξεκίνησε την παραγωγή μοντέλων όπως το Polo και αργότερα το Golf. Όμως σχεδόν όλη η υπόλοιπη βιομηχανία της Ανατολικής Γερμανίας διαλύθηκε μέσα σε λίγα χρόνια. Τα εργοστάσια της Μπάρκας, της Ρομπούρ και της Wartburg έκλεισαν ή κατεδαφίστηκαν. Η αυτοκινητοβιομηχανία της δεν απέτυχε επειδή δεν υπήρχαν ταλέντα οι μηχανικοί. Απέτυχε επειδή έπρεπε να υπηρετεί ένα σύστημα που φοβόταν την πρόοδο. Τα εργοστάσια παρήγαγαν ό,τι επέτρεπε το κόμμα και όχι ό,τι ζητούσε η αγορά. Και η παραγωγή γινόταν για λόγους σχεδιασμού και προπαγάνδας και όχι για λόγους ποιότητας ή ανταγωνισμού. Η Ανατολική Γερμανία μπορεί να μην άφησε πίσω της αυτοκίνητα υψηλής τεχνολογίας, αλλά άφησε ιστορίες ανθρώπων που περίμεναν μία δεκαετία για να πάρουν ένα τραμπάντ, που οδηγούσαν 800 χιλιόμετρα χωρίς να ξέρουν αν θα φτάσουν, που μάθαιναν να επιδιορθώνουν το αμάξι τους με σύρμα και ταινία επειδή δεν υπήρχαν ανταλλακτικά. Και αυτό είναι μια μορφή μηχανικής. Η μηχανική της επιβίωσης μέσα στο σουρεαλισμό του σοσιαλισμού. Για τον Ανατολικό Γερμανό, το αυτοκίνητο δεν ήταν σύμβολο καταναλωτισμού, αλλά απόδειξη επιμονής. Οι λίστες αναμονής για ένα τραμπάντ ξεπερνούσαν τη δεκαετία. Οι οικογένειες το συντηρούσαν σχεδόν τελετουργικά, ενώ κυκλοφορούσε με ελάχιστα ανταλλακτικά και πρωτοβουλίες αυτοσχεδιασμού. Το αυτοκίνητο γινόταν οικογενειακό μέλος και το ταξίδι με αυτό μια μικρή νίκη σε έναν στατικό κόσμο. Στη δεκαετία του 80 το καθεστώς δεν μπορούσε πια να κρύψει την παρακμή του. Η Δύση ήταν παντού, στις τηλεοράσεις, στα περιοδικά, στις φήμες. Η νεολαία ήθελε τζίνς και όχι πενταετή σχέδια. Ο Γκορμπατσόφ έπαψε να υποστηρίζει με ζήλο τα σοσιαλιστικά καθεστώτα και το κύμα των διαδηλώσεων του 1989 παρέσυρε και το Βερολίνο. Στις 9 Νοεμβρίου του 1989 το τείχος έπεσε και μαζί του μια ολόκληρη εποχή. Οι πολίτες της Ανατολικής Γερμανίας πέρασαν ομαδικά στα δυτικά σύνορα και μαζί τους τα τραμπάντ που μετατράπηκαν σε σύμβολα της ελευθερίας και της μετάβασης.
Η Ανατολική Γερμανία δεν ήταν απλώς ένα κράτος πίσω από το τείχος. Ήταν ένας παράλληλος κόσμος. Ένας κόσμος όπου η καθημερινότητα συνδιαμορφωνόταν από το κόμμα και την ανάγκη, όπου η πρόοδος οριζόταν κεντρικά και η προσωπική ελευθερία είχε όρια χαραγμένα με τσιμέντο και ιδεολογία. Κι όμως, μέσα σε αυτή την ελεγχόμενη πραγματικότητα, γεννήθηκαν μηχανές που έμοιαζαν να υπακούν στο σύστημα, αλλά τελικά έγιναν κάτι πολύ περισσότερο. Τα Τραμπάντ, τα Βάρτμπουργκ, τα φορτηγά δεν ήταν μόνο προϊόντα ενός κρατικού σχεδίου. Ήταν ο καθρέφτης μιας κοινωνίας που ήθελε να κινηθεί, να ταξιδέψει, να ξεφύγει. Με καρότσες από ντουροπλάστ και καρδιές από ατσάλι έγιναν σύντροφοι ζωής για εκατομμύρια πολίτες πίσω από το σιδηρούν παραπέτασμα. Απλά, στιβαρά, ειλικρινή. Πολλές φορές γελιοποιημένα από τη Δύση, αλλά πάντα απαραίτητα στην Ανατολή. Και όταν το τείχος έπεσε, δεν κατέρευσε μαζί του μόνο ένα καθεστώς. Κατέρευσαν οι ψευδαισθήσεις, η ελεγχόμενη αυτάρκεια, αλλά και μια ολόκληρη βιομηχανική κουλτούρα που για δεκαετίες στήριξε το καθημερινό βήμα ενός ολόκληρου λαού. Τα εργοστάσια σώπασαν, οι γραμμές παραγωγής πάγωσαν και ένα ολόκληρο κεφάλαιο της ευρωπαϊκής βιομηχανικής ιστορίας έκλεισε με ήχο μεταλλικό και θλιμμένο. Όμως αυτά τα αυτοκίνητα έμειναν, όχι μόνο στους δρόμους ή σε συλλογές, αλλά κυρίως στις μνήμες. Έμειναν ως απόϊχοι μιας εποχής όπου ακόμη και υπό αυστηρό έλεγχο ο άνθρωπος έβρισκε τρόπο να κινηθεί. Έμειναν ως σύμβολα μιας καθημερινότητας φτιαγμένης με τα λίγα αλλά γεμάτης επιμονή. Γιατί τελικά αυτά τα οχήματα δεν υπήρξαν απλώς μεταφορικά μέσα. Ήταν κομμάτια ζωής. Ήταν το άρμα μιας κοινωνίας που πάλευε να προχωρήσει κόντρα στο χρόνο, κόντρα στο σύστημα, κόντρα στον ίδιο της τον εαυτό. Και ίσως αυτό να είναι το μόνο που αξίζει να θυμόμαστε. Πως ακόμα και στις πιο αθόρυβες γωνιές της ιστορίας η ανάγκη για πορεία δεν σταματά. Βρίσκει πάντα έναν κινητήρα και ξεκινά.